Παρέμβαση από τον Μαντί Καμαρά που ανεβάζει τον ΠΑΟΚ στην επίθεση. Έκοψε ο Μπιανκόνι, μπάλα μένει στην κατοχή του ΠΑΟΚ. Άστοχο σούτ από τον Τάισον, η πρώτη ολοκληρωμένη προσπάθεια στην περιοχή και Μπιανκόν με τον Κάρμο. Η εκτέλεση, η μπάλα στα δίχτυα από το φάουλ του Ροντινέη. Ο Ολυμπιακός ανοίγει το σκορ στο 6ο λεπτό. Απευθείας εκτέλεση από τον Βραζιλιάνο. Δεν μπόρεσε να αντιδράσει ο Ντόμινικ Κοτάρσκι και οι ερυθρόλευκοι βάζουν από νωρίς τους όρους του παιχνιδιού σε αυτό το μεγάλο ντέρμπι. Θα κατεβάσει ο Κετζιόρα. Ότο από την πίεση του Ζέλσον Μάρτινς. Γύρισε στον Κετζιόρα. Από την κόντρα η μπάλα κατέληξε out. Έβαλε το πόδι του εκεί ο Κοστούλας. Τάισον κλείστηκε από Ροντινέη και Ζέλσον Μάρτινς. Θέλει να ξεφύγει ο Βραζιλιάνος. Επιμένει. Μπαλιά για τον Σαμάτα. Κατεβάζει για τον Ότο που αλλάζει για τον Ζίβκοβιτς. Καλή ανάπτυξη αυτή τη φορά του ΠΑΟΚ με τον Σέρβο να γεμίσει την περιοχή. Κεφαλιά ισοφάριση από τον Μαντί Καμαρά που δεν πανηγυρίζει. Σκοράροντας κόντρα στην παλιά του ομάδα στο 24. Αυτό το γκολ με κεφαλιά για τον Μαντί Καμαρά. Από το γέμισμα του Ζίβκοβιτς, μπαλιά κρυβίας κοντά στο δεύτερο δοκάρι. Δεν μπόρεσε να αντιδράσει ο Τζολάκης και ο ΠΑΟΚ ισοφαρίζει σε 1-1. Βλέπουμε σε επανάληψη κεφαλιά από τον Καμαρά μετά την σέντρα κρυβίας του Άντρια Ζίβκοβιτς. Μπαλιά από την άλλη πλευρά με στόχο τον Κωνσταντέλια, ποιος έκανε το κοντρόλ, έχει μπροστά τον Κάρμο. Η πάσα για τον Τάισον που σουτάρει ο Τζολάκης, θα μπλοκάρει στο 30. Μάρτινς, σε κοντά του ο Κοστούλας. Μένει ο Πορτογάλος, κλείστηκε από τον Νότο. Θα περάσει στον χώρο εξαιρετικά για τον Κοστούλα, ο οποίος σουτάρει. 2-1 Ολυμπιακός με τον Μπάμπη Κοστούλα στο 31 να ξαναφέρει τον Ολυμπιακό και πάλι μπροστά στο σκορ. Καταπληκτική assist από τον Ζέλσον Μάρτινς. Δείτε πως τον τροφοδοτεί, κάνει κίνηση ο Κοστούλας και θα νικήσει με αυτό το δυνατό σουτ με το δεξί τον Κοτάρσκι, κάνοντας το 2-1 για τον Ολυμπιακό στο 31ο λεπτό του παιχνιδιού. Το λάθος από τον Βιετέτσκα. Παίρνει ο Ζέλσον Μάρτινς που σουτάρει, ο Κοτάρσκι θα εξουδετερώσει. Έρχεται ο Κοστούλας. Out δείχνει ο Στίλερ. Πρόλαβε ο Ζέλσον Μάρτινς, κέρδισε από τον Σβάμπ. Επιμένει ο Πορτογάλος. Θα πασάρει για τον Λουίς Πάλμα. Το σουτ με το αριστερό, η μπάλα θα καταλήξει out. Μάλλον με το δεξί δοκίμασε. Πηγαίνει κοντά του ο Βραζιλιάνος για να πάρει ξανά μπάλα και να μοιράσει για τον Στέφαν Σβάμπ. Κλείστηκε αυτός από τον Ντάνι Γκαρθία, έσκασε από τον Έσε. Ζέλσον Μάρτινς τώρα στην κόντρα. Είναι ελεύθερος ο Πάλμα, θα μπει στην περιοχή, θα πλασάρει αλλά θα στοχίσει. Πολύ μεγάλη χαμένη ευκαιρία στο 66 από τον Λουίς Πάλμα. Ο Ολυμπιακός πολύ κοντά στο 3-1 σε αυτήν την ενέργεια του Ζέλσον Μάρτινς. Δείτε και πάλι πως ελευθερώνει τον Λουίς Πάλμα που μπαίνει στην περιοχή αλλά πλασάρει με το αριστερό out. Συγκλίνει ο Σέρβος, θα χάσει την μπάλα, παίρνει Όρτα. Στην κόντρα ο Ολυμπιακός, 3 εναντίον 3, Όρτα για τον Ελκαμπή. Ανεβαίνει και ο Πάλμα που παίρνει μπάλα από πλάγια θέση, γεμίζει για τον Ζέλσον Μάρτινς. Αυτός θα ξαναγυρίσει, κεφαλιά, καταπληκτική επέμβαση από τον Κοτάρσκι στην κεφαλιά του Αντρέ Όρτα. Στο 79 ο Ολυμπιακός για μία ακόμη φορά φτάνει κοντά στο τρίτο γκολ. Πρόβλημα στον οπίστιο μοιραίο για τον Ότο. Στο 83 Ότο δεν είναι σε θέση να συνεχίσει. Μικρόφωνο στον Μιχάλη Μελισσίδη. Μιχάλη. Βγαίνει ο Ότο κατ' εντολή του Λουτσέσκου, αφού του είπε υποφέρεις, δεν μπορείς, πρέπει να βγεις από το παιχνίδι. Σαν να έχουν μείνει από δυνάμεις οι παίκτες του ΠΑΟΚ, παίζοντας με παίκτη λιγότερο, κάνοντας τον Ότο μετά τις 5 αλλαγές που ολοκλήρωσε ο Ζαρασβάν Λουτσέσκου. Επιμένει ο Μάρτινς, αφήνει στον Πάλμα. Νέο γέμισμα με το δεξί, κεφαλιά, out από τον Ελκαμπή. Μία ακόμη μεγάλη ευκαιρία στο 88
Κέρδισε ο Ροντινέη. Συνεργασία με τον Ελκαμπή. Ο Βραζιλιάνος θα μπει στην περιοχή. Θα γυρίσει για τον Όρτα. Πάσα για τον Ζέλσο Μάρτινς που σουτάρει με το δεξί αλλά στοχή. Στο 90. Ροντινέη κάνει μια παλιά με στόχο τον Ελκαμπή. Ο Κοτάρσκι θα προλάβει τον Μαροκινό που κερδίζει την μπάλα. Είναι κενή εστία και πλασάρει για το 3-1. Αλλά δεν θα μετρήσει τον γκολ γιατί έχει δείξει χέρι ο Στίλερ. Θα ξαναδούμε το διώξιμο του Κοτάρσκι. Παρέμβαση από τον Αγιούμπ Ελκαμπή.